Αποστόλη! Έλα, τι έγινε? Δώσε λίγο. Μην με αφήνεις στεγνή. Τα φράγκα τα έχεις φέρει? Ένα φιξάκι μόνο. Τι φιξάκι μαλακίες μου λες τώρα, μωρέ, τα φράγκα τα φέρες? Άκουσε με, ρε! Ρε, απαράτα μας, κορίτσι μου, απαράτα μας τώρα. Άκουσε με, ρε! Οκ. Την Τρίτη έρχεται από τη Γερμανία ο Καρλ. Είναι αυτός που... Τον έχω ξαναπάρει. Αυτός πληρώνει με μάρκα. Την τελευταία φορά στη Μέρη δώσανε πλαστά. Την Παρασκευή τώρα. Έρχεται ο εκτελούνται μεταφορέ από την Αμαλιάδα. Θα τον συνοδεύσει στη Θεσσαλονίκη για 2-3 μέρες σε μια έκθεση. Να του πεις να μην κάνει τσιγκουνιές με το ξενοδοχείο. Είναι οκ. Εσείς τι κάνετε απόψε? Θα βγούμε. Έχουμε επέτειο. Ναι. Κλείσαμε 1 χρόνο που τον πληρώνω και θα το γιορτάσουμε. Κύριε Πέτρο. Τι τρέχει? Δώσε λίγο. Λίγο πράγμα. Το χάλι σου έχεις. Λίγο. Τελευταία φορά. Εσύ τι θα κάνεις για μένα? Σε παρακαλώ. Η φιλανθρωπία κομμένη. Δεν μου λες. Σ' αρέσει να γυρνάς έτσι, σαν αλήτησα? Δώσε λίγο. Λίγο. Εσύ μπορείς να οικονομήσεις πολλά. Να έχεις ένα βουνό πρέζα, οκ? Τη βλέπεις αυτή? Είναι βασίλισσα. Ξέρεις πόσα οικονομάει το μήνα? Σκέψου το, μωρό μου. Σκέψου το. Πάμε, Γιάρος. Πώς το βλέπεις το μικρό? Πολύ αδύνατη είναι. Έχει πέσει στην τρόγκα. Είναι μαλακισμένο, θα μπλέξεις. Άστο. Έχει πέρασει αυτή η ηλικία. Θα την αναλάβεις? Δεν γουστάρω τα πρεζόνια. Πώς αντέχεις τέτοια ζέστη με αυτό το μαλλί? Όπου να είναι θα μου χρειαστεί, πλησιάζει χειμώνας. Σε βλέπω και σκάω. Καφεδάκια θέλετε? Ναι, σκέτο. Τύπωσέ μου την απολογία του Καπούλα, σε παρακαλώ. Οκ. Το συνοδεύσετε? Αυτή τη φορά το κόψα και τα καλά. Έκανα βελονισμό και ξεμπέρδεψα οριστικά με αυτή την ιστορία. Σας συνιστώ να το κάνετε κι εσείς. Ο βελονισμός επεμβαίνει στα νεύρα. Σε ευχαριστώ. Επεμβαίνει στα νεύρα και νεκρώνει κάθε επιθυμία για νοικοτήνη κλπ. Για να καταλάβεις την τελευταία. Καλώς ήρθατε. Εδώ είσαι εσύ. 3 χρόνια πια ριζώσαμε. Έλα μέσα, σε θέλω. Μάθατε τα νέα. Πλακώθηκε με το διοικητή στη δίωξη. Εγώ έμαθα πως θα τον σουτάρουνε. Τι έγινε, ρε παιδιά? Λοιπόν, ακούστε εδώ. Έχω τη χαρά να σας ανακοινώσω ότι από σήμερα ο υπαστηνόμος Άγγελος Ρόκος εντάσσεται στο Ιθόν. Με τη βεβαιότητα ότι εκφράζω και τα δικά σας αισθήματα, τον καλωσορίζω στο τμήμα μας. Ο τσιγάρος είναι με φίλτρο? Ναι, αλλά θα το κόψω. Πάμε μέσα, σε θέλω.
Όλα οκ, μωρό? Το σκυλί. Το σκυλί που είναι? Μην ακούω μαλακίες. Το μυαλό σου τώρα θα το έχεις στη δουλειά. Και μετά θα έχεις όση πρέζα γουστάρεις. Ο κύριος που θα έρθει είναι περίπτωση. Οκ ο τύπος. Δεν θέλω άλλο. Πώς τη βλέπεις τη μικρή? Σου λουπώθηκε. Ποιον θα πάρει? Το Γόγο. Μεγάλη διαστροφή. Θα τα καταφέρει? Είναι χαπακωμένη. Οκ. Με λένε Έλλη. Εσένα? Μη μιλάς, σε παρακαλώ. Ποιος θα πονέσεις? Μείνετε εδώ. Έλα, σταμάτα τώρα. Την έκανες τη μαλακία σου. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, μίλα! Το παιδί. Είσαι έγκυος? Ναι. Σε παρακαλώ, μην ανοίξεις. Τα έχεις παίξει τελείως, Ποιος είναι? Εγώ είμαι, άνοιξε. Τι θες? Να δω το αφεντικό. Άσε μετά. Τι, με την καινούργια? Φύγε. Στο τέλος του διαδρόμου θα πάρεις το ασανσέρ υπηρεσίας. Κουνήσου. Αν σε βρουν εδώ, την έβαψες. Δεν μπορώ. Γαμώτο. Τι είναι αυτό? Καλά, είσαι τελείως μαλακισμένο. Θα με καθαρίσουν. Δεν θέλω να έχω μπλεξίματα.
Όχι, σε παρακαλώ, στο νοσοκομείο. Θα μου την έχουν στημένη. Αν δεν σε δει γιατρός, θα τίναξες και εσύ και το παιδί. Γιάρος! Το κολόσφυλλο δικό σου είναι. Ναι, πάρ' το, σε παρακαλώ. Έλα, Γιάρος, μέσα. Θα με δώσεις τους μπάτσους. Χαμότο. Άστο, θα το κανονίσουμε αλλιώς. Ειλικρινά δεν έχω ιδέα τι συνέβη. Το θύμα διατηρούσε μονίμως μία σουίτα στο ξενοδοχείο σας. Βεβαίως, αλλά πού να ξέρεις τι ρόλο παίζει ο καθένας. Έτσι όπως έχει γίνει η κοινωνία σήμερα. Μπούρδες! Κύριε Μαλάκα, βιαζόμαστε. Τελείωνε! Τελείωνε! Ωραία, ωραία. Η Τίνα το έσκασε με μια μικρούλα πιτσιρίκα. Αιμορραγούσε, είχε τα χάλια της. Την ψάχνουνε κι άλλοι, πρέπει να τη βρούμε πρώτοι. Θα έρθει ο Μανώλης να σας αλλάξει, στις 2. Δεν έχει εμφανιστεί πουθενά. Εν τω μεταξύ την ψάχνει και το ηθόν. Μας μπέρδεψες για καλά. Θα τελειώσω την πουτάνα. Πρέπει να τη βρούμε πριν από τους μπάτσους. Άμα αρχίσει να κελαϊδάει. Όσο για τ' άλλο το τσουλάκι. Αυτή δεν φαινότανε καλά. Αφού ήταν τίνγκα στην πρέζα. Μπα, δεν αυτό. Έχανε και αίμα. Θέλω να τη βρείτε. Απόψε. Πώς πάει? Εντάξει. Εντάξει που έχεις τα χάλια σου. Έλα, Πού πάμε? Πρέπει να σε δει γιατρός. Όχι, σε παρακαλώ. Θα το πεις στους μπάτσους. Έλα, Γιάρος. Δεν είναι σαν αυτούς που ξέρεις. Αυτός φοβάται τους μπάτσους πιο πολύ από σένα. Άνοιξε. Απέβαλε. Χάνει πολύ αίμα. Πρέπει να την πάμε σε ένα νοσοκομείο να της κάνουν μια επέμβαση για να της αφαιρέσουν το νεκρό έμβριο. Εσύ θα την κάνεις. Εγώ? Δεν γίνεται. Έλα τώρα, μην κάνεις νούμερα. Θα πληρωθείς καλά. Δεν γίνεται, σου λέω. Θα την ξεκάνω. Θα τα καταφέρεις. Τον Κυριάκο μες στα μάξι το χειρούργησες. Του αφαίρεσες 2 σφαίρες, θυμάσαι? Ναι. Πριν 10 χρόνια. Έτσι κι αλλιώς χαμένη. Εντάξει. Πιάσε το μπουκάλι και βράσε και μία κατσαρόλα ζεστό νερό.
ένας αλκοολικός, ένα πρεζόνι και ένα σκύλος. Μπεντνίδα, παράταμε. Πώς πήγε? Μπορεί και να την γλιτώσει. Δεν μου λες. Κόρη σου την έχεις? Μας τρελάνεις τελείως εσύ. Κοίταξε. Να μείνει 48 ώρες στο κρεβάτι. Εμπρός. Πρόσεξε και πες να ναι ή όχι. Είναι και η δικιά μου η Τίνα με μια άλλη. Ναι. Έτσι είναι όπως τα λες. Κράτησέ τες. Κέντρο από Α81 για να βρεθεί το όχημα που αναζητούμε. Τα υπόλοιπα την άλλη εβδομάδα. Δεν κάνεις κουβέντα σε κανέναν γι' αυτό, είναι περίπτωση. Εντάξει. Ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Ποιος ήταν στο τηλέφωνο, μίλα! Πατήνα αμέσως και φύγετε. Σήκω. Σήκω, πρέπει να πάμε στο νοσοκομείο. Όχι. Θα με πιάσουν. Τι φοβάσαι, ρε. Τον έσπρωξες και έπεσε. Θα έρθω εγώ μάρτυρας, θα σου βρω και δικηγόρο. Τι θες, δηλαδή, να ψοφήσεις εδώ μέσα? Ορίστε η πολιτική αγωνία, θα την βρεις. Σε άλλα θα τα πούμε μετά. Τι έκανες γαμό του. Άστη, θα σου μείνει στα χέρια. Να δώρες κάτω. Να δώρες κάτω. Να δώρες κάτω. Άσε τις μαλακίες, Τίνα. Σήκω. Σήκω, πρέπει να φύγουμε. Πάμε, γέρος.
Από εδώ! Βρεάς το διάλο. Σταμάτα, μας βλέπουν στημένοι. Αγίλος! Φύγε. Μείνε εδώ! Δεν σου πω να περιμένεις! Πεσέ μας, δωρακό! Σκότωσε το Μάκη η πουτάνα. Ναι. Θέλω να τη βρείτε πριν από το Ηθόν. Άσε με ρε μαλάκα, άσε κάτω, φύγε, άσε με. Αν φύγει, τι θα πει αν φύγει? Όχι, όχι, τη θέλω ζωντανή. Κοίτα, έχει όπλο. Κουβαλάει εκείνο το πρεζόνι μας, έτσι από εκεί θα βρείτε άκρη. Πρόσεχε. Αυτή είχε πάρει ένα πελάτη, κάτι στράβωσε. Διαμαρτυρήθηκε ο πελάτης στο αφεντικό και έγινε επεισόδιο. Από τι άκουσα δηλαδή. Εσύ δεν φυλάγες τσίλες. Η Τίνα γνωριζότανε με τον Κορέ. Όχι. Τότε γιατί τη φυγάδεψε? Δεν μπορεί. Κάποια σχέση θα έχουν. Πρώτη φορά χθες ειδωθήκανε. Απόστολε, δεν μας τα λες καλά? Καθόλου καλά. Καταζητούμενη ονομάζεται Ελικορέ. Είναι 17 χρονών. Έχει συλληφθεί επανειλημμένος για χρήση ηρωίνης. Έχει επίσης και μια κατηγορία για διάρρηξη αυτοκινήτου. Ευχαριστώ. Πάμε να φύγουμε, δεν πέρασαν από εδώ. Και γιατί βιάζεσαι αφού δεν ψάξαμε ακόμα? Σου είπα δεν πέρασαν από αυτή την περιοχή. Πάντως δεν μπορεί. Αυτές οι δύο πρέπει να γνωριζόντουσαν από παλιά. Όσοι ήταν μπροστά μου είπαν ότι μόλις προχθές γνωριστήκανε. Μιγαλάκη. Αφού είναι μπαγιάτικα. Ο τύπος είναι άσχετος. Και γιατί επέμενες να αγοράσουμε από αυτόν? Το χοντρό. Ναι. Είναι ο καλύτερος πληροφοριοδότης μου. Άρεσα χλαμάρα. Πονάω πολύ. Βρες μου μια δόση. Σε παρακαλώ. Έλα, ησύχασε. Πάντως κάτι δεν δένει. Λες να την έβγαλε αυτή τη μικρή στο κλαρί? Αλλού είναι η απάντηση. Πού? Σταμάτα, δεν μπορώ να σε βλέπω με αυτή την αηδία. Όσο πας και ομορφαίνεις. Σοκολατίτσα. Έλα, τέλειωνε. Το ρίξες και στην πρέζα τώρα. Τα υπόλοιπα από εβδομάδα. Πότε θα μου κάτσεις? Έστω μία μόνο φορά. Έστω μία φορά. Μπορείς ακόμα. Έλα. Είδες την Τίνα? Δεν την είδα καθόλου. Την ψάχνουν και οι μπάτσι.
Πώς είσαι? Να, λίγο. Τι θα κάνουμε τώρα? Εγώ θα την κοπανίσω, εσύ πρέπει να πας στο νοσοκομείο. Αποκλείεται. Μαζί θα φύγουμε. Γιατί το σκότωσες? Γιατί το πιστόλι ήταν γεμάτο. Κοιμήσου 2-3 ώρες, θα φύγουμε πριν ξημερώσει. Πάτσι, Οι άνθρωποι του Μιλωνά είναι χειρότεροι. Αυτό το ζώο πρέπει να το κουβαλάς πάντα μαζί σου. Γιάρος, συμπάθησε. Στην αρχή μου φάνηκε πως δεν με πήγαινες καθόλου. Κανένα δεν πάω. Τότε γιατί? Κοιμήσου το. Δεν το έκανες για μένα, Για το παιδί το έκανες. Τώρα όμως δεν υπάρχει παιδί. Σταμάτα τώρα, δεν μπορώ να ακούω μαλακή. Πού λες να πάμε τώρα? Θα πάμε στην Τρίπολη. Μένει η αδερφή μου εκεί. Είναι παντρεμένη με ένα δημόσιο υπάλληλο. Πέρυσι μου έκαναν και εμένα προξενιά ένα συναδελφό του. Ζούνε στον κόσμο τους. Θα βρούμε και ένα γιατρό της προκοπής να σε κοιτάξει. Θα λουφάξω κι εγώ 2-3 μήνες και ύστερα βλέπω. Β3 προς Α1. Α1 ακούει. Κανένα ίχνος από τις δύο γυναίκες. Προχωράμε για μεταξουργείο. Εντοπίσατε το κλεμμένο αυτοκίνητο? Όχι ακόμη, αλλά ψάχνουμε. Τι κάθεστε, ψάξτε. Άχρηστη. Ρόκο, μαζέψου. Αλλά ποιος νομίζει ότι είναι αυτός, ρε παιδάκι μου, ο Πάπας? Έλα μωρέ Παύλο, μην δίνει σημασία. Μεθυσμένος θα είναι πάλι. Θέλεις να ειδοποιήσουμε κανέναν και φύγουμε? Όχι. Τους δικούς σου. Χειρότερα θα είναι. Θα το δούμε. Ο πατέρας μου έχει καρδιά. Πέρυσι του κάναν 3 bypass. Τον τύπο που έκανε στο παιδί. Το σταμάτη. Τον έχω στείλει στο ψυχιατρίο για αποτοξίνωση. Μόλις πάμε κάτω θα τον γράψω. Θα πάρεις κανέναν? Τι είναι εδώ πέρα? Θα μάθεις. Ρε Βρωμιάρη, πέρασε από εδώ η Τίνα. Η Τίνα από εδώ? Τι δουλειά έχει? Μπορεί να ήθελε χρήματα. Δεν έχει ανάγκη αυτή. Η ηρωίνη. Ποτέ δεν έπαιρνε πρέζα η Τίνα. Την πηδάς αυτή τη μικρή. Σε ρώτησα κάτι. Την εξυπηρέτησα. Λοιπόν, την πηδάς τη μικρή. Αχάσου. Τα καλά του επαγγέλματος. Ρε, ανταποδοχά μου. Δεν την πηδάει.
Ναι. Πώς ήταν? Σήκω, μας βρήκανε. Θέλετε δωμάτιο? Ποιο θα μας δώσεις? Άστο, τέλος πάντων, αυτό το σκυλί. Δεν προλάβαμε γαμώτο. Αργήσατε. Πρόσεχε. Πηδηχτείτε, ας τα διάλα. Κάνε γρήγορα, μας κυνηγάνε. Έλη, σήκω, σήκω. Τι κάνουμε τώρα? Το ξέχασα την τσάντα μου στο ξενοδοχείο. Έχεις καθόλου λεφτά? Όχι. Πού θα πάμε? Είναι ένας εδώ κοντά. Μπορούμε να πάμε εκεί. Δεν είναι εμπιστοσύνη. Εσύ πώς είσαι? Εντάξει είμαι. Έχεις πυρετό. Σήκω. Σήκω, θα πάμε εδώ κοντά να πάρουμε λεφτά και θα φύγουμε. Όχι, είμαι εντάξει. Σήκω, σου λέω. Ναι, ξέρω. Τα έμαθα. Όχι, από εδώ δεν πέρασαν. Θέλω να μάθεις από τους δικούς σου που κρύβονται. Ναι, θα κοιτάξω. Μισό λεπτό. Μόνος σου είσαι? Ναι, έλα. Χρειάζομαι λεφτά πάνω. Έχεις μπλέξει, Τίνα. Το ξέρω, αλλά βιάζομαι. Αν θες τη γνώμη μου, παράτα τα. Και κοίταξε να τα βρεις με το Μιλωνά. Τη γνώμη σου θα τη βάλεις εκεί που ξέρεις. Φέρ' τα λεφτά.
Γρήγορα στο τυπογραφείο του Αρμάου. Γρήγορα! Τέλη. Έλλη, μίλα μου. Μίλα μου, μ' ακούς? Το σκυλί. Το σκυλί που είναι. Τι κάνεις εκεί? Τίποτα, να... Τι κάνεις εκεί? Ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Ποιος ήταν στο τηλέφωνο, γαμώτο! Φώναξε ένα στενοφόρο. Ψάξε! Ψάξε! Σε ποιο κάρφο σας, ρε καθήκη! Σε ποιο κάρφο σας, ρε καθήκη, μίλα! Καριόλα! Νομίζεις πως θα σας αντέμπω όπως οι άλλοι, Δεν θα τη βγάλει καθαρή. Θα τα τεινάξει. Τι βάψατε, ρε μαλάκια, σας ψάχνουν οι μπάτσοι! Ψάχνουν και εσένα, μωρό μου, ψάχνουν και εσένα. Εμένα να! Στείλε τη μικρή στο νοσοκομείο και θα τα βρούμε. Γιατί τόσο ενδιαφέρον, μωρό μου, Τι βρίσκεται μαζί, Πάρτε, θα την αποτελειώσουμε έξω. Κάτω τα χέρια, ρε μαλάκες! Αστυνομία, κινητή! Ακίνητη! Πώς τον φωνάζεις? Γιάρος. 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 Τι παράξενο όνομα.